Pour la spéculation, la Grèce a fait ce que l'Europe lui a demandé. Et nous avions dit une deuxième chose, que les États membres de la zone euro prendraient des mesures déterminées et coordonnées si cela s'avérait nécessaire. Οι όποιες επιθέσεις δεχόμαστε ή αν δεχθούμε από κερδοσκόπους δεν θα είναι θέμα ελληνικό, αλλά θα είναι θέμα ευρωπαϊκό. Αφορά την Ευρώπη, αφορά την Ευρωζώνη, αφορά το ίδιο το ευρώ. Γι' αυτό και είμαστε σύμφωνοι και θεωρούμε πολύ σημαντική και θα ήθελα να ελπίζω ότι αυτή η κρίση που πέρασε η χώρα, η δικιά μου, η Ελλάδα, να είναι αφορμή για να συμβάλλει σε μια πιο ενωμένη, πιο συστηματικά ισχυρή ευρωπαϊκή ευρωζώνη, με, όπως είπατε, κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ Νικολά, μια οικονομική διακυβέρνηση ισχυρή, αλλά βεβαίως τώρα αυτό το οποίο χρειάζεται είναι μια αποφασιστικότητα για να αντιμετωπίσουμε άμεσα την οποιαδήποτε προσπάθεια επίθεσης και κερδοσκοπίας απέναντι στην Ελλάδα. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός ρωτήθηκε για τα έκτακτα μέτρα της κυβέρνησης, τα οποία επιδοκίμασε ιδιαίτερα θερμά ο Γάλλος Πρόεδρος. Le courage de Monsieur Papandreou. C'est un homme courageux qui a pris avec détermination les mesures qui s'imposent pour permettre l'assainissement des finances publiques grecques. Είναι πολύ θετικό και ευχαριστώ, Νικολά, που εσείς αλλά και η Γαλλία αναγνωρίζει και στηρίζει αυτή την τεράστια προσπάθεια του ελληνικού λαού. Και ξέρω ότι όχι μόνο εσείς, αλλά έχουμε και την αλληλεγγύη και ολόκληρου του γαλλικού λαού και θέλω να ευχαριστήσω το γαλλικό λαό για αυτή την αλληλεγγύη που δείχνει. Η Γαλλία επίσης στηρίζει έμπρακτα και με κάθε τρόπο το ευρώ και το κάνει με τρόπο συστηματικό. Είναι και αυτό που θέλουμε και εμείς. Γι' αυτό και θέλαμε να δείξουμε με την δικιά μας αποφασιστικότητα ότι μπορούμε να πάρουμε εκείνα τα μέτρα που, όσο και σκληρά και αν είναι, συμβάλλουν στην σταθεροποίηση πρώτα απ' όλα της ελληνικής οικονομίας, αλλά συμβάλλουν και στην σταθεροποίηση και της Ευρωζώνης. Έντονα αντέδρασε ο Νικόλα Σαρκοζή στο ενδεχόμενο προσφυγής της Ελλάδας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, κάτι που, όπως ξεκαθάρισε ο Γιώργος Παπανδρέου, δεν αποτελεί επιλογή της ελληνικής κυβέρνησης. Υπάρχει πρόβλημα κερδοσκοπίας, παρότι εμείς έχουμε πάρει αυτά τα μέτρα, θα χρειαστεί να υπάρξει αλληλεγγύη. Σε άλλες περιπτώσεις υπάρχει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο συμβάλλει ακριβώς σε τέτοιες περιπτώσεις όταν έχει δυσκολία δανεισμού μια χώρα. Donc c'est très clair que le FMI nous aide techniquement, on peut en discuter, mais l'appartenance à l'euro, en tout cas moi je me battrai pour défendre l'euro, la solidarité à l'endroit, à l'intérieur de la zone euro et la signification de cette monnaie unique. Les principaux acteurs sur la scène européenne, nous sommes décidés à faire ce qu'il faut pour que la Grèce ne soit pas isolée. Τη σχεδιαζόμενη πρωτοβουλία για δράση έναντι των κερδοσκόπων από τον Γιώργο Παπανδρέου, την Άγγελα Μέρκελ, τον Νικολά Σαρκοζή και τον Γκάλ Γιούγκερ θα μεταφέρει στον Μπαράκ Ομπάμα ο Έλληνας Πρωθυπουργός κατά την αυριανή του συνάντηση με τον Αμερικανό Πρόεδρο. Είναι ήδη κοντά μας η Γεωργία Ιλοτσοπούλου, έχει συγκεντρώσει πληροφορίες για το πώς αντιδρούν οι αγορές σε όλα αυτά που συζητάμε. Γεωργία. Στον απόϊχο λοιπόν της συνάντησης με τον Νικόλα Σαρκοζή του Γιώργου Παπανδρέου, σήμερα βλέπουμε να υποχωρεί το σπρέτ του δεκαετούς ομολόγου, η διαφορά απόδοση δηλαδή του ελληνικού δεκαετούς ομολόγου σε σχέση με το γερμανικό. Πριν από λίγο υποχωρούσε στις 285 μονάδες βάσης. Να θυμίσουμε ότι την Παρασκευή είχε κλείσει στις 290. Περιμένουμε βέβαια και περαιτέρω αποκλιμάκωση, όπως ακούσαμε και πριν, εκτιμήσεις των Βρυξελών, αλλά και κάτι που λέγεται σε δηλώσεις σήμερα. Να συνεχίσουμε όμως. Η εκτίμηση που διατυπώθηκε πριν ήταν λίγο πάνω από τις 200 μονάδες. Είμαστε πολύ μακριά ακόμα. Αλλά μακάρι να συμβεί. Πολύ μακριά ακόμα και οι 285 μπορεί να αποτελούν συρρήκνωση για το ελληνικό spread, αλλά δεν είναι ένα λογικό για να δανειστεί κάποιος spread. Τώρα, είχαμε δηλώσεις από τον
καν όσον αφορά την παρέμβαση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Ο πλέον αρμόδιος λοιπόν, ο διευθυντής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δήλωσε ότι δεν θα χρειαστεί παρέμβαση του Ταμείου για την Ελλάδα σε επίπεδο, παρά μόνο σε επίπεδο τεχνικής βοήθειας. Ωστόσο, είπε με νόημα ότι εκεί είναι το Ταμείο, εφόσον οτιδήποτε χρειαστεί. Η οποία τεχνική βοήθεια, πολλές φορές το τελευταίο διάστημα μιλάμε και για τα αυτονόητα, ήδη έχει αρχίσει να παρέχεται από την τριμερή. Είχαμε και ένα μέλος ήταν του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Είχαμε και επισκέψεις μελών του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου μετά από πρόσκληση του Ελληνικού Υπουργείου Οικονομικών. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Νομίζω λοιπόν, είπε ο κύριος Στροσκάν, ότι μπορούν να τα καταφέρουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή, και ελπίζω θα είναι σε θέση να το κάνουν, και απλά είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε. Τώρα, όσον αφορά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είχαμε δηλώσεις αλλά και την οικονομική στήριξη γενικότερα και από το Διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος. Ο κ. Προβόπουλος λοιπόν είπε ότι η Ελλάδα δεν θα χρειαστεί βοήθεια για να αντιμετωπίσει τα δημοσιονομικά της προβλήματα. Είπε επίσης ότι στην περίπτωση που πάντως χρειαστεί βοήθεια, δεν θα πρέπει να προσφύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και ότι γιατί αποτελεί φυσικά μέρος της ευρωπαϊκής οικογένειας και αν απαιτηθεί, θα πρέπει να είναι δουλειά της Ευρωζώνης να στηριχθεί. Και ο κύριος Προβόπουλος περιμένει μία αποκλιμάκωση του σπρεντ και είπε ότι δεν αναμένει περαιτέρω αρνητικές εξελίξεις όσον αφορά την πιστολεπτική αξιολόγηση της Ελλάδος, δηλαδή δεν περιμένει μία περαιτέρω υποβάθμιση της Ελλάδος από τη Moody's. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε τώρα σε μια προσπάθεια του Προέδρου της Γερμανικής Βουλής, του κυρίου Λάμπερτ, να αποκαταστήσει και πάλι τις ελληνογερμανικές σχέσεις σχετικά με τα επίμαχα δημοσιεύματα που έχουν δει το φως της δημοσιότητας τις τελευταίες ημέρες. Ο Γιώργος Παπάς, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, μας λέει περισσότερα. Γιώργο. Χριστίνα, είναι μια πάρα πολύ σημαντική κίνηση αυτή του Προέδρου της Γερμανικής Βουλής, του Norbert Lammert, να στείλει μια επιστολή συγγνώμης ουσιαστικά στον ομόλογο του Έλληνα, τον Πρόεδρο της Βουλής, τον Φίλιππο τον Κουτάλνικο, εντυπωσιασμένος από την πορεία της Ελλάδας να αντιμετωπίσει τη δημοσιονομική κρίση. Με εντυπωσιάζει, λέει, η σοβαρότητα και το θάρρος με το οποίο οι υπεύθυνοι πολιτικοί της χώρας αντιμετωπίζουν τις παραλήψεις άλλων ετών, καθώς και η σαφήνεια με την οποία οι συμπολίτες σας διαμηνύουν ότι αναλαμβάνουν οι ίδιοι την ευθύνη για δικά τους λάθη και παραλήψεις. Και ακολουθεί η έμεση συγγνώμη, λέγοντας ότι ορισμένα προκλητικά σχόλια γερμανικών μέσων ενημέρωσης δεν θα είχαν γραφτεί και ορισμένες εκκλήσεις και απαιτήσεις γερμανών πολιτικών προς την Ελλάδα δεν θα είχαν διατυπωθεί εάν επρόκειτο για γερμανούς ψηφοφόρους με το δεκαπλάσιο ΑΕΠ και επιβάλλονταν σε αυτούς ανάλογα μέτρα περικοπών της τάξης των 50 δισεκατομμυρίων ευρώ. Γιώργο, πιστεύεις ότι στη συγγνώμη αυτή, Χριστίνα, να αποκαταστήσει ότι μπορεί και όσο μπορεί αυτά που καταστράφηκαν το τελευταίο διάστημα στο κλίμα των ελληνογερμανικών Γιώργο, σχέσεων. Αν μας ακούς, πιστεύεις ότι συνέβαλε σε αυτή την επιστολή και ο θόρυβος που προκλήθηκε, τα καυστικά ερωτήματα που δέχτηκε η κυρία Μέρκελ στην συνέντευξη της Παρασκευής ακριβώς για αυτό το ζήτημα των δημοσιευμάτων και των κριτικών σχολείων που ακούστηκαν από γερμανούς πολιτικούς? Είχε δημιουργηθεί, Χρήστο, όντως ένα θέμα, διότι δεν επρόκειτο μόνο για σχόλια εφημερίδων και για εμπνεύσεις δημοσιογράφων, αλλά επρόκειτο και για δηλώσεις πολιτικών προσώπων, στελεχών των δύο κομμάτων. Mm-hmm. Εκεί ρωτήθηκε, όπως πολύ σωστά επισημαίνει η κυρία Μέρκελ στη κοινή συνέντευξη με τον κύριο Παπανδρέου την Παρασκευή, είπε ότι τα καταδίκασε, αποστασιοποιήθηκε, αλλά είπε ότι δεν ήταν δηλώσεις μελών της κυβέρνησης για να έχει η ίδια την ευθύνη, καταδικάζοντάς τα βεβαίως. Και τώρα εκείνο που έχουμε είναι από τον πρόεδρο της Βουλής πια, στο όνομα του Κοινοβουλίου, ο οποίος αποστασιοποιείται πλήρως από τέτοιου είδους από τις δηλώσεις αυτές, επαναλαμβάνω, δύο στελεχών του κυβερνητικού στρατοπέδου βουλευτών. Έτσι, του ας ελπίσουμε ότι η κίνηση του Προέδρου της Γερμανικής Βουλής να αποτρέψει, εν πάση περιπτώσει, κάποιους άλλους βουλευτές που ήθελαν μελλοντικά να κάνουν κάποια τέτοιου είδους σχόλια πικρόχολα για τη χώρα μας. Υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια από ό,τι φαίνεται από τη γερμανική πλευρά να αποκατασταθεί το κλίμα στις ελληνογερμανικές σχέσεις, Χριστίνα. Και να πω, να προσθέσω ότι σήμερα στο περιοδικό Spiegel που κυκλοφορεί, 40 Έλληνες καθηγητές πανεπιστημίων και απόφοιτοι γερμανικών πανεπιστημίων με επιστολή τους στο Spiegel κάνουν έκκληση στους ακαδημαϊκούς, τους πολιτικούς, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, την κοινή γνώμη της Γερμανίας, να σταθούν αλληλέγγυοι ξανά στην Ελλάδα. Και αυτό νομίζω είναι μέσα στο πλαίσιο της αποκατάστασης των σχέσεων. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Τώρα, θα παραμείνουμε στα θέματα της οικονομίας και της πολιτικής επικαιρότητας. Δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε και τον Σπύρο τον Παπαδάκη. Βρίσκεται στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας στη Ριγίλης. Καλό μεσημέρι, Σπύρο. Υπήρξαν δηλώσεις του κυρίου Καλώς Παναγιωτόπουλου καλή εβδομάδα. Για τις
Παπανδρέου και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Νέα Δημοκρατία πρώτα απ' όλα ξεκαθαρίζει ότι θα τοποθετηθεί μόλις ολοκληρωθούν όλες οι επαφές του Πρωθυπουργού στο εξωτερικό, μετά δηλαδή και με τη συνάντηση που θα έχει με τον Πρόεδρο των ΗΠΑ, τον κύριο Μπάρακ Ομπάμα. Ωστόσο, ένα πρώτο σχόλιο που αφορά στις συναντήσεις που είχε ο κύριος Παπανδρέου με την κυρία Μέρκελ και τον κύριο Σαρκοζή είναι ότι εκ πρώτης επιβεβαιώνεται, αν θέλεις, η άποψη του κυρίου Σαμαρά, του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, ότι δεν πρόκειται η χώρα μας να προσφύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η Νέα Δημοκρατία χαιρετίζει τις τοποθετήσεις του Προέδρου της Γαλλικής Δημοκρατίας, του κυρίου Νικολά Σαρκοζή, και μάλιστα αυτό το οποίο τονίζει είναι ότι είναι πολύ θετικές οι δηλώσεις του κυρίου Σαρκοζή, ειδικά όσον αφορά στο πλαίσιο ότι θα πρέπει να υπάρξει μια δημιουργία θεσμών και μηχανισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να αντιμετωπίζονται τέτοιου είδους κρίσεις. Τώρα, ο κύριος Παναγιωτόπουλος δεν έμεινε μόνο στα θέματα που αφορούν του κυρίου Παπανδρέου. Ναι. Πραγματοποίησε ολομέτωπη επίθεση κατά της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ, ειδικά όσον αφορά στο νομοσχέδιο του κυρίου Ραγκούση, του Υπουργείου Εσωτερικών για τη Δημόσια Διοίκηση. Μάλιστα, λέει χαρακτηριστικά ότι σε μια ιδιαίτερη κρίσιμη στιγμή για τον τόπο, η κυβέρνηση με τέτοιου είδους επιλογές ουσιαστικά θυμίζει παλιές εποχές πασοκικού κομματικού μηχανισμού και μυσαλλοδοξίας. Και μάλιστα, προτείνει ο κύριος Παναγιωτόπουλος ότι κακώς το Υπουργείο Εσωτερικών, ο κύριος Ραγκούσης, μπήκε στη διαδικασία για να φτιάξει ένα τέτοιο νομοσχέδιο, ενώ θα μπορούσε κάλλιστα να επαναφέρει το νομοσχέδιο Κουτσόγιωργα του 1981, τότε ουσιαστικά όπου η τότε κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ θέλησε να δημιουργήσει μια νέα τροπή στην αυτοδιοίκηση, στη δημόσια διοίκηση, και το κατάφερε, όπως είπε χαρακτηριστικά. Από εκεί και έπειτα καταγγέλει, και κλείνω με αυτό, Χρήστο, καταγγέλει τρόπο τη διαδικασία, δηλαδή ότι αυτά όλα τα νομοσχέδια είναι το τέταρτο ή το πέμπτο νομοσχέδιο που κατατίθεται στη Βουλή με τη μορφή του κατεπήγοντος. Αν και οι πληροφορίες που μας έλεγαν οι συνάδελφοι από τη Βουλή είναι ότι μάλλον απεσύρθη το κατεπήγον από το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, παρόλα τα αυτά η Νέα Δημοκρατία καταγγέλει αυτές τις διαδικασίες και περιμένουμε τον κύριο Σαμαρά το απόγευμα που θα μιλήσει να αναφερθεί και ο ίδιος στο συγκεκριμένο θέμα. Σε ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Να δούμε τι γίνεται και στο ασφαλιστικό. Πάμε να το δούμε. Τους άξονες λοιπόν των δομικών αλλαγών στο ασφαλιστικό σύστημα αναμένεται να ανακοινώσει μέχρι τις 16 Μαρτίου ο Υπουργός Εργασίας. Βασικός κορμός ασφαλιστικής μεταρρύθμισης θα είναι η καθιέρωση βασικής σύνταξης σε συνδυασμό με τη χορήγηση κινήτρων για όσους εργάζονται μετά τη συμπλήρωση της 15 ετίας. Θυμίζουμε ότι το νομοσχέδιο βάζει φραγμό στις πρόωρες συνταξιοδοτήσεις και τις εθελούσες εξόδους, ενώ αλλάζει και τον τρόπο υπολογισμού των συντάξεων. Εναλλακτικά σενάρια.